Μάλιστα, δόθηκαν 4 αναστολές σε μέγαλο έμπορο ναρκωτικών, γράφει η εφημερίδα. Ναι. Ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα που ανοίγει σήμερα. Υπεραμείνθηκε των εισηγήσεών του προς τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, ο Γενικός Εισαγγελέας, σε σχέση με τις απανωτές άδειες αναστολής. Δίνονται χάρες διάφορες και δώσανε μια εξαιρετική χάρη σε μεγαλέμπορο κοκαίνης. Καλά. Γράφει η εφημερίδα. Είναι ένα θέμα το οποίο ακούγεται εδώ και 1-2 μέρες. Τώρα το γράφουν και στις εφημερίδες. Χάθηκε ο κόσμος να δοθεί προεδρική χάρη σε μια γαλοπούλα όπως κάνει ο Ομπάμα. Ναι. Βέβαια, αυτό δεν είναι τώρα μες στις γιορτές. Είναι μια κουβέντα η οποία κρατάει, αν δεν κάνω λάθος, από το καλοκαίρι, έτσι. Να σου θυμίσω τι γράφει ο λογαριασμός. Ο λογαριασμός που έρχεται στο σπίτι. Ναι. Του ρεύματος. Του ρεύματος. Ή των δημοτικών τελών. Γράφει ότι δεν είναι για να σου πάρουμε ριάλια που σου βάζουμε πρόστιμο, αλλά για να. Όχι. Αυτή είναι η πρώτη και τελευταία προειδοποίηση που θα λάβετε για να πληρώσετε. Μετά θα πάτε δικαστικός και μετά πας κατευθείαν στη φυλακή. Over. Σαν τη Μονόπολη ένα πράγμα. Πήγαινε κατευθείαν φυλακή. Εντάξει, και ο μεγαλέμπορος βγαίνει έξω γιατί είναι με την υγεία τους, λέει. Έχουν αυτό. Αν έχουμε την υγεία τους, δεν πρέπει να τους πηγαίνουν στο νοσοκομείο συνοδευόμενους μέχρι να γίνουν καλά. Μάλλον. Εγώ τώρα έτσι το σκέφτομαι. Ναι. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος ή αν είναι. Η ιατρική γνωμάτευση λέει να βγει έξω να είναι ελεύθερος. Θα το ξεσηκώσω και εγώ αυτό το κόλπο. Όποτε κάνω καμιά παρανομία, ξέρω εγώ, κανένα. Στον κώδικα οδικής κυκλοφορίας, κάνω καμιά στροφή έτσι, λίγο περίεργη. Θα πω. Έχω την υγεία μου θέλω. Να ξέρεις ένα πράγμα, ότι αν πας φυλακή. Ναι. Δεν πας φυλακή. Πας εσόκλειστος, ας πούμε, για κάποιο διάστημα, βγαίνεις έξω διακοπές, παίρνεις κάποια άδεια. Πας με τα μωρά το καλοκαίρι γυρνάς όλα τα νοσοκομεία της Κύπρου. Στην Κρήτη και επιστρέφεις και τέτοια πράγματα. Δηλαδή δεν είναι τόσο ισόβια, ας πούμε. Κρήτη ακούω, ναι. Λίγο πιο χαλαρά. Μάλιστα, ωραία. Ωραία, very nice, very nice. Συνήθες φαινόμενο, λέει, η κατάδικη εκτός κελιών, γράφει η εφημερίδα. Ναι. Και διαρωτούμε αν είναι από τη μόδα που έχει ξεκινήσει το φόντο κόκκινο, που έχει ένα κελί που δεν κλείνει ποτέ. Είναι μεγάλη. Αντιδράσεις ξέσπασαν γιατί κατάδικος για τη μεγαλύτερη υπόθεση ναρκωτικών είναι ελεύθερος, λέει, με αναστολή. Ναι, αυτό που λέγαμε πριν. Για λόγους υγείας. Ναι. Ο εισαγγελέας δηλώνει πως δεν θα μετατρέψει την ποινή σε θανατική καταδίκη. Ναι. Ο Γενικός Εισαγγελέας. Μάλιστα. Τώρα να την πω τη χοντράδα μου ή όχι. Όχι, να μην πεις κακία. Ο άλλος ταμπούλα για τις κοκαίνες όμως δεν τον ένοιαζε αν έστελνε θανατικές καταδίκες. Απλά για να είμαστε λίγο σωστοί. Μέμνον Σωτηρέλης και Γιώργος Ρούσος κάθε πρωί 6.30 με 11 στον Super FM.